νικητήσει. Τι λες, παιδί μου, κουμπάρα μουριάκια, μένα θα μου πεις τώρα. Ό,τι και αν έχετε ακούσει, ο Χρειά μπροστά στις βίζιτες του Απόστρατου Συνταγματάρχη Περεγκάρη. Του ποιου? Του Απόστρατου Συνταγματάρχη Περεγκάρη. Είμαι παλιά καραβάνα εγώ. Τώρα που είπα καραβάνα, είδα ένα καραβανά στο στρατό. Γέρο, πολύ γέρος και θυμούμαι. Γαλλικής καταγωγής. Έλα, γεια σου. Ναι, γεια σου. Αυτός λοιπόν, να δεις πώς τον λέγανε, αυτός ο Ανσόν πολύ καλά. Με συγχωρείς, φίλε μου. Εκ περιεργίας τώρα ρωτάω εγώ. Εσύ περίπου, δεν λέμε τώρα και ακριβώς περίπου, τι ώρα κοιμάσαι? Άλλοτε κατά τις 4, άλλοτε κατά τις 5. Σήμερα λέω να κοιμηθώ κατά τις 6, πήρα και ένα διπλάνο το μεσημέρι. Σόνια, παιδί μου, τι έπαθες? Έπαθες πάλι αυτά τα νευρικά ρίγη? Να το βλέπω στο βλέμμα σου. Θα έχουμε και απόψε πάλι τα ίδια. Ξέρεις, φίλε μου, τι πιάνουν κάτι νευρικές κρίσεις, άλλο πράγμα. Και ένα περίεργο πράγμα, βρε. Τι πιάνουν πάντα νύχτα, μετά τις 12. Ποτέ μέρα. Σοβαρά. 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 Ναι. Να. Έρχεται τώρα. Σαν βούισμα στο αυτί μου. Που ακούω. Και μετά. Κοιμάω. Μετά από την προποστά. Μετά από καρέκλες, τραπέζια. Ξέρετε πως έχει παλιά εμφανίξει εγώ ένα. Βλέπετε. Καλά και δεν έχετε πάει να κοιταχτείτε σε κανένα γιατρό. Παντού έχουμε πάει. Δεν γίνεται τίποτα. Μόνο ειδοποιώ τους φίλους μου πως άμα την πιάνουν αυτά οι νευρικές κρίσεις, να φεύγουν όσο είναι νωρίς. Φίλε μου, πολλές αρρώστιες έχει η γυναίκα σου. Μια ημικρανίες, μια πονοκεφάλους. Δεν την αλλάζεις, λέω εγώ, να δεις τη γεια σου. Την αγαπάω, συνταγματάρχα μου. Δεν μπορώ να το κάνω αυτό. Τι θα γίνει. Θα φύγετε ή θα αρχίσω να πετάω. Φύγε όσο είναι καιρός, φύγε. Εγώ δεν δίλιασα μπροστά στη μάζα. Και θα δηλιάσω μπροστά στην αρρώστια. Θα κάτσω εδώ να της μιλάω, να δείτε πώς θα της περάσω. Και θα κάτσει. Και θα μου μιλάει. Ναι. Σαν να το ξεπέρασα όμως. Τώρα είναι μια χαρά. Ωραία. Να συνεχίσω την κουβέντα. Και βρισκόμεθα που λέτε μπροστά στο Αλκαζί. Θα νιώσω όμως καλύτερα. Αν ο καλός μου διαβάζει το τελευταίο μυθιστόρημα. Σώπα, μην του βάζεις τέτοιες ιδέες στο μυαλό. Μούλκι, γράφεις μυθιστορήματα. Τίποτα το σπουδαίο, βρε αδερφέ. Να, μου τζουρώνω εκεί κάτι χαρτάκια. Μην τον ακούτε. Το τελευταίο του είναι αριστούργημα. Λέγεται η Ατσαλένια Κάμα. 7 τόμοι και. Ναι, δεν θέλεις να τα ακούσεις. Μα τι λες τώρα, εγώ λατρεύω την πεζογραφία. Άντε, άρχισε, μία ώρα. Μέσα σε ένα τεράστιο και επιβλητικό πύργο που δέσποζε μες στο τοπίο, απόρθητος, μα και συνάμα και φιλόξενος, ζούσε ο κόμις Μπλέσκι. Χριστέ μου, να έχεις ένα τέτοιο πύργο. Ο πύργος άνοιξε τις πόρτες του και μπήκε μέσα η άμαξα της Ροδάνθης. Εκείνη έμεινε εκστατική στη θέα του. Στη θέα του κόντε ή στη θέα του πι. Με ρωτάς τι θέλω, είπε η Ροδάνθη στον κόντε. Λαχταρώ να κοιμηθώ. Να κοιμηθώ. Έτσι είπε η Ροδάνθη στον κόντε. Δεν αντέχω άλλο. Με έχουνε πιάσει τα νεύρα μου. Αφού σε πειράσει παράκατα, βρε
Αμέ χρειάζεται, δεν έχουμε 200 ρούβλια. Για 200 ρούβλια λέμε κύριε, όχι... Μήπως ξέρετε κανένα... Μήπως ξέρετε τι ώρα πήγαινε. Νωρίς το πάραμα. Κάτσε. Κάτω συνεχίσουμε την κουβέντα μας. Τι λέγαμε. Α, είχαμε θέμα. Όχι, δεν είχαμε. Όχι, δεν είχαμε. Όχι, είχαμε. Είχατε, δεν είχατε, με ξενυχτήσατε. Κάτσε να τελειώσουμε την κουβέντα μας πρώτα. Θα μας φύγετε. Είναι αργά, η γυναίκα μου θα ανησυχεί. Θέλαμε να συζητήσουμε. Μη μου ζητήσετε να μείνω. Μα περί τούτου πρόκειται. Πολύ ανυπόφοροι άνθρωποι είσαστε. Πολύ φορτικοί άνθρωποι είσαστε. Να κάνει θάλασσα κρασί και τα βουνά με